Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της TV100 και να δούμε τα κυριότερα θέματα του δελτίου μας. Δεν αποκλείει βελτιώσεις στο ποινολόγιο της εφορίας ο Γενικός Γραμματέας Δημοσίων Εσόδων Χάρης Θεοχάρης και προαναγγέλει προσλήψεις 1.000 εφοριακών μέσα στο 2014. Συλλαλητήριο με αφετηρία τον μπλόκο της Νίκαιας θα πραγματοποιήσουν αύριο οι αγρότες που σκληραίνουν τη στάση τους και ζητούν συναντήσεις με τους αρχηγούς των κομμάτων. Σε πεζόδρομο μετατρέπεται αύριο η λεωφόρος Νίκης από τις 11 το πρωί ως τις 5 το απόγευμα. Ποιες κυκλοφοριακές ρυθμίσεις θα ισχύσουν? Ανοιχτό το ενδεχόμενο για βελτιώσεις στο νέο ποινολόγιο της εφορίας που προβλέπει τσουχτερά πρόστιμα, άφησε από τη Θεσσαλονίκη ο Γενικός Γραμματέας Δημοσίων Εσόδων Χάρης Θεοχάρης. Παράλληλα, δεν απέκλεισε συγχωνεύσεις ή αναδιάρθρωση των τελωνίων της Θεσσαλονίκης στο επόμενο χρονικό διάστημα και προανήγγειλε 150 προσλήψεις τελωνιακών σε όλη τη χώρα. Αναφερόμενος στις εφορίες, παραδέχθηκε ότι υπάρχει έλλειμμα προσωπικού και ανακοίνωσε προσλήψεις 1.000 εφοριακών μέσα στο 2014 και αναδιάρθρωση των υπηρεσιών των ΔΟΗ προκειμένου να απελευθερωθούν υπάλληλοι οι οποίοι θα ενταχθούν στις ομάδες ελέγχου του Υπουργείου Οικονομικών. Σοβαρή υποστελέχωση των ΔΟΗ παραδέχθηκε ο Γενικός Γραμματέας Δημοσίων Εσόδων Χάρης Θεοχάρης, ο οποίος επισκέφθηκε την Παρασκευή 3 εφορίες της Θεσσαλονίκης. Μιλώντας σε δημοσιογράφους το απόγευμα, προανήγγειλε προσλήψεις εφοριακών το επόμενο διάστημα, αλλά και αναδιοργάνωση των υπηρεσιών του Υπουργείου Οικονομικών. Πάνω από 1.000 προσλήψεις θα γίνουν το επόμενο χρονικό διάστημα. Όμως έχουμε και οργανωτικές αλλαγές οι οποίες πρέπει να μας απελευθερώσουν κόσμο. Καταργήθηκε από 1η η θεώρηση, άρα στο Μητρό. Στον κώδικα, απελευθερώνονται από διαδικασίες εφοριακοί. Θα πρέπει να δούμε πώς τους αξιοποιούμε καλύτερα. Η φοροδιαφυγή δεν πιάνεται με ευχολόγια, πιάνεται με συγκεκριμένες ενέργειες, είπε ο κ. Θεοχάρης και προανήγγειλε στοχευμένους ελέγχους προκειμένου να μην ταλαιπωρούνται οι συνεπείς φορολογούμενοι. Ο σκοπός μας είναι να αλλάξουμε εντελώς το μοντέλο λειτουργίας που είχαμε, το οποίο ήταν να ταλαιπωρούμε όλους τους ανθρώπους για να πιάνουμε λίγους ή λίγο περισσότερους που φοροδιαφεύγουν, αλλά να προσπαθήσουμε να συγκεντρώνουμε κάποια στοιχεία στην πηγή και με αυτά τα στοιχεία να ερχόμαστε να μην ταλαιπωρούμε στις διαδικασίες με αυτοψίες κάθε 3 και λίγο, με μπλοκαρίσματα στις επιστροφές του ΦΠΑ, γιατί πρέπει να ελεγχθούν τα πάντα ή πάρα πολλά. Όλα αυτά θα μπορέσουν να απελευθερωθούν από τη στιγμή που έχουμε στοιχεία για να μας επιτρέψουν να στοχεύσουμε τους ελέγχους μας. Προτεραιότητα της Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Εσόδων είναι και ο περιορισμός της γραφειοκρατίας. Και όπως τονίζει ο κ. Θεοχάρης, στο τομέα αυτό υπάρχουν αποτελέσματα, όπως δείχνουν και τα στοιχεία από την ηλεκτρονική υποβολή των φορολογικών δηλώσεων. Το 2009 είχαμε 30% των δηλώσεων ηλεκτρονικά και 70% στο χαρτί. Το 2013 είχαμε 97% ηλεκτρονικά και 3% στο χαρτί. Αυτή είναι η πρόοδος που προχωράμε. Χτυπάμε την γραφειοκρατία βήμα-βήμα. Ερωτηθείς για τα εξοντωτικά πρόστιμα που προβλέπει το νέο ποινολόγιο της εφορίας αλλά και για το νέο καθεστώς των αποδείξεων, ο κ. Θεοχάρης υποστήριξε ότι παρουσιάζονται στον κόσμο ακραία παραδείγματα που οδηγούν σε παραπληροφόρηση. Τα πρόστιμα κυρίως έχουμε ζητήματα κατανόησης περισσότερο. Υπάρχουν κάποια παραδείγματα που δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα. Αυτά τα 4 ευρώ και 43.000 δεν είναι αληθινά αυτά. Διαδίδονται όμως και παραπληροφορούν τον κόσμο. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι κάποιες βελτιώσεις μπορούν να γίνουν και νομίζω ότι θα γίνουν. Αναφερόμενος τέλος στα τελωνία, ο κ. Θεοχάρης παραδέχθηκε ότι και εκεί είναι λιπές το προσωπικό και δεν απέκλεισε το ενδεχόμενο αναδιοργάνωσής τους. Και εκεί έχουμε ζητήματα στελέχωσης προσωπικού. Είναι πολύ λίγο το προσωπικό. Επειδή και εκεί έχουμε βέβαια προχωρήσει σε κάποιες γύρω σε 150 προσλήψεις με μια διαδικασία που ξεκινάει σε λίγο. Αλλά δεν φτάνουν και δεν πρόκειται να φτάσουν, άρα θα πρέπει να δούμε και οργανωτικά πώς αυτό μπορεί να υποβοηθηθεί. Έχουμε ανοιχτά τα μάτια μας και τα αυτιά μας, κυρίως σε διαδικαστικά, παρά στις συγχωνεύσεις, αλλά αν χρειαστεί και αυτό θα το αξιοποιήσουμε. Ο Χάρης Θεοχάρης αναφέρθηκε στις προτεραιότητες της Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Εσόδων για τους επόμενους μήνες, στο περιθώριο της παρουσίασης του βιβλίου του Οικονομικού Επιθεωρητή του Υπουργείου Οικονομικών Γιάννη Μάρκοβιτς με τίτλο «Στέχνη του Οικονομικού Εγκληματία. Ένα εγχειρίδιο θεωρίας και πρακτικής» που πραγματοποιήθηκε στη Θεσσαλονίκη. Στο μεταξύ, έκπληξη θα αποτελέσει το μέγεθος του πρωτογενούς πλεονάσματος, σύμφωνα με τον Υπουργό Οικονομικών Γιάννη Στουρνάρα. Ο κ. Στουρνάρα, σε συνέντευξή του στην εφημερίδα Frankfurter Allgemeine Zeitung, διαβεβαίωσε ότι η Ελλάδα δεν θα χρειαστεί νέο πακέτο στήριξης, αλλά μόνο την επιμήκυνση του χρόνου αποπληρωμής των δανείων. Έχουμε αρκετά χρήματα, σημείωσε, και ζήτησε η στήριξη των εταίρων να έρθει πριν από τις ευρωεκλογές, προκειμένου να μην ενισχυθούν οι ακραίες δυνάμεις, ενώ εκτίμησε ότι οι Γερμανοί δεν είναι επαρκώς ενημερωμένοι για τις προσπάθειες των Ελλήνων. Ο κ. Στουρνάρα διέψευσε
απίστευσε επίσης τις φήμες ότι ο Ευάγγελος Βενιζέλος επιθυμεί την απομάκρυνσή του από το Υπουργείο. Πάμε τώρα στο θέμα που έχει προκύψει με τις υποψηφιότητες Ιωαννίδη και Τζιτζικώστα στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Την υποψηφιότητά του, την οποία αναμένεται να στηρίξει η Νέα Δημοκρατία, ανακοίνωσε ο βουλευτής Α Θεσσαλονίκης της Νέας Δημοκρατίας Γιάννης Ιωαννίδης. Μία μέρα νωρίτερα, την υποψηφιότητά του είχε ανακοινώσει ο νυν Περιφερειάρχης Απόστολος Τζιτζικώστας, χωρίς όμως να έχει συμφωνήσει με τη Συγκρού. Τις εξελίξεις που ακολούθησαν θα μας πει αμέσως τώρα η Ευδοξία Δένη, που έχει και το ρεπορτάζ. Ευδοξία. Καλησπέρα και εκεί, κυρίες και κύριοι. Είχαμε νέα δήλωση του Απόστολου Τζιτζικώστα χθες. Προχωρούμε κανονικά υπερχαρακτηριστικά. Ο προεκλογικός αγώνας ξεκίνησε στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Εύχομαι, τόνισε, όλοι οι υποψήφοι να δώσουμε έναν έντιμο και πολιτισμένο αγώνα για το καλό των πολιτών της Κεντρικής Μακεδονίας. Όλα αυτά αφού ανακοινώθηκε και η υποψηφιότητα του βουλευτή της πρώτης περιφέρειας Θεσσαλονίκης, της Νέας Δημοκρατίας, του Γιάννη Ιωαννίδη. Σήμερα είχαμε και μια παρέμβαση, θα λέγαμε, μια ανακοίνωση στήριξης του Απόστολου Τζιτζικώστα ως υποψήφιο για την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας από τους ανεξάρτητους Έλληνες. Δεν γνωρίζουμε φυσικά αν θα γίνει αποδεκτή από τον κύριο Τζιτζικώστα. Μέχρι στιγμής δεν υπάρχει καμιά πληροφορία από το επιτελείο του. Πάντως η ανακοίνωση είναι χαρακτηριστική. Οι μάσκες πέφτουν, τονίζεται στην ανακοίνωση, γιατί υπήρχε και μια αναφορά συγκεκριμένη στο Γιάννη Ιωαννίδη. Ανακοινώνται οι εκλεκτοί της Νέας Δημοκρατίας για την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας με το προσωπείο του δίθεν ανεξάρτητου Γιάννη Ιωαννίδη. Βάζουν όμως, Ευδοξία, κάποιους όρους. Ακριβώς και εκεί όρους και προϋποθέσεις. Πολύ σημαντικοί όροι, θα έλεγα, καταρχήν να καταθέσει ο κύριος Τζιτζικώστα στην κομματική του ταυτότητα. Αυτό είναι αμφίβολο αν θα συμβεί. Γι' αυτό και λέμε ότι δεν γνωρίζουμε αν τελικώς γίνει αποδεκτή αυτή η στήριξη που παρέχουν στο πρόσωπό του. Ο δεύτερος όρος, η δεύτερη προϋπόθεση, είναι ότι θα παραμείνει πιστός στις δηλώσεις του και τις απόψεις του που έχει εκφράσει κατά διαστήματα κατά της μνημονιακής πολιτικής και των μνημονιών εν γέννη. Αυτά όσον αφορά τους ανεξάρτητους Έλληνες και τη στήριξη που παρέχουν. Είχαμε όμως και δηλώσεις από τον Γιάννη Ιωαννίδη σε τηλεοπτική εκπομπή σήμερα το πρωί. Ακριβώς, σήμερα το πρωί στο Μέγκα εμφανίστηκε ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στην πρώτη περιφέρεια της Θεσσαλονίκης, ο οποίος, όπως είπες και εσύ, και ανακοίνωσε την υποψηφιότητά του για την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Εξέφρασε τη λύπη του για τον πόλεμο που έχει ξεσπάσει στη Νέα Δημοκρατία με αφορμή την ανακοίνωση της υποψηφιότητας του Απόστολου Τζιτζικώστα. Είπε χαρακτηριστικά ότι προκάλεσε διάσπαση στο κόμμα και για τον εαυτό του είπε ότι εγώ θέλω να κρατήσω ενωμένη την ομάδα. Η ομάδα πρέπει να μείνει ενωμένη. Είναι γεγονός ότι χρησιμοποίησε και κάποιες εκφράσεις έτσι χαρακτηριστικές. Δεν τρώω κανένα λούκι λόγω του Τζιτζικώστα, είπε χαρακτηριστικά. Πάντως, να πούμε, Ευδοξία, ότι ούτε ο κύριος Ιωαννίδης μέχρι στιγμής τουλάχιστον έχει πάρει επισήμως το χρήσμα από τη Νέα Δημοκρατία. Ακριβώς και εκεί έτσι έχουν τα πράγματα. Δεν έχουμε ανακοίνωση από το κόμμα, δεν έχουμε ανακοίνωση από τη Νέα Δημοκρατία για το ποιον τελικά θα στηρίξει. Ωστόσο, ο κύριος Ιωαννίδης είπε ότι η πρώτη κρούση του είχε γίνει πριν από μήνες από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό και γνωρίζει ότι η Νέα Δημοκρατία τον θέλει για υποψήφιο για την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Και πέραν αυτού πολλά και ενδιαφέροντα είπε. Θα ακούσουμε αμέσως μετά και κάποια αποσπάσματα από όσα είπε το πρωί ο κύριος Ιωαννίδης. Όσον αφορά στο αν θα επιδιώξει, αν θα δεχτεί στήριξη από τον Παναγιώτη Ψωμιάδη, είπε ότι έχει καλές σχέσεις μαζί του. Δεν έχω τίποτα να χωρίσω. Αφήνει δηλαδή ανοιχτό και αυτό το ενδεχόμενο να δεχτεί στήριξη και από τον Παναγιώτη Ψωμιάδη. Δίνω μάχη για τον τόπο μου, είπε. Επιστρέφω στη Μακεδονία. Θέλω να επιστρέψω. Θέλω να αντιπροσωπεύσω αυτή την τόσο μεγάλη περιφέρεια που για να την κερδίσεις πρέπει να είσαι πολύ συλλεκτικός. Μπορούμε να παρακολουθήσουμε το απόσπασμα από τα όσα δήλωσε ο κύριος Ιωαννίδης το πρωί σε εκπομπή του τηλεοπτικού σταθμού Μέγκα. Ακούστε να δείτε ότι είμαστε στεναχωρεμένοι, γιατί η διάσπαση δεν είναι καλό πράγμα. Σωστό. Αυτό είναι γεγονός. Αυτό έπρεπε να πει. Είμαι στεναχωρεμένος, με ξέρετε καλά. Μα πες το, σου λέει ο Ιορδάνης πώς το νιώθεις και δεν λες τίποτα. Πες είμαι στεναχωρημένος και τα λοιπά. Λέω είμαι στεναχωρεμένος γιατί η ομάδα, αυτό σας προανέφερα, πρέπει να είναι ενωμένη. Θέμα, κυρίες και κύριοι, τη δυναμική συνέχιση των κινητοποιήσεών τους αποφάσισαν οι αγρότες που συγκεντρώθηκαν το μεσημέρι στη Νίκαια, εκπροσωπώντας 23 μπλόκα από όλη την Ελλάδα. Για αύριο Κυριακή έχουν οργανώσει συλλαλητήριο με αφετηρία τον μπλόκο της Νίκαιας, το οποίο επιδιώκουν να πάρει μορφή πανελλαδικής κινητοποίησης. Κατά τη συνεδρίαση αποφασίστηκε επίσης η ενδυνάμωση του αγώνα και η ενίσχυση των μπλόκων μέχρι να ικανοποιηθούν τα αιτήματα του κλάδου, ενώ τη Δευτέρα αντιπροσωπεία αγροτών θα επιδιώξει να συναντηθεί με τους αρχηγούς των κομμάτων εν αναμονή της απάντησης από τον Υπουργό Οικονομικών, από τον οποίο έχουν επίσης ζητήσει συνάντηση. Τώρα, τροπολογία με την οποία ζητά την πλήρη κατάργηση όλων των διοδίων κατέθεσε στη Βουλή το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Να παρακολουθήσουμε τη δήλωση σχετικά ο Γενικός Γραμματέας του κόμματος, Δημήτρης Κουτσούμπας. Έχει άλλο ο λαός μας να χρυσοπληρώνει ακόμα και τους δρόμους. Οι νέες αυξήσεις φωτιάς στα διόδια είναι απαράδεκτες, προκαλούν
μέχρι πότε ο εργαζόμενος, ο άνεργος, ο επαγγελματίας, ο αγρότης θα πληρώνουν πανάκριβα την κατασκευή οδικών αξώνων για να εξασφαλίζουν κέρδη μια χούφτα εταιρείες, μονοπόλια σε βάρος του λαού που υποφέρει. Η λαϊκή κατακραυγή πρέπει να κατευθυνθεί τόσο απέναντι στη συγκυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ για τις προκλητικές αυξήσεις στα διόδια, αλλά και στις δήθεν εναλλακτικές προτάσεις του ΣΥΡΙΖΑ, που τώρα μιλά για επιβολή αναλογικών διοδίων, δηλαδή πάλι ο λαός να ακριβοπληρώνει τα διόδια. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, με τροπολογία που κατέθεσε στη Βουλή, ζητά την πλήρη κατάργηση όλων των διοδίων. Αυτή αποτελεί και τη μόνη ουσιαστική φιλολαϊκή λύση. Έντονη είναι, κυρίες και κύριοι, η αντίδραση των αρτοποιών της Θεσσαλονίκης στην πρόθεση του Υπουργείου Ανάπτυξης να υιοθετήσει τις προτάσεις του ΩΣΑ που προτείνουν την ονομασία των σημείων που πουλούν το κατεψυγμένο ψωμί ως φούρνους. Οι αρτοποιοί τονίζουν ότι το Υπουργείο εξισώνει το κατεψυγμένο ψωμί με το φρέσκο, με αποτέλεσμα την παραπλάνηση του καταναλωτή και τον κίνδυνο αφανισμού του κλάδου. Κάθετα αντίθετη στις προτάσεις του ΟΣΑ για την ανταγωνιστικότητα της ελληνικής οικονομίας και την πρόθεση του Υπουργείου Ανάπτυξης με νόμο να ονομάσει φούρνους στα σημεία πώλησης κατεψυγμένου ψωμιού είναι οι αρτοποιοί της Θεσσαλονίκης. Επισημαίνουν ότι επέρχεται εξίσωση του κατεψυγμένου με το φρέσκο ψωμί με αποτέλεσμα την παραπλάνηση του καταναλωτή, ενώ καταγγέλουν ότι ο ΟΣΑ καταστρατηγεί τη δημόσια υγεία. Οι προτάσεις του ΟΣΑ λένε ότι θα ονομάζεται φούρνος το κάθε σημείο πώλησης κατεψυγμένου ψωμιού. Έτσι εξισώνεται το κατεψυγμένο με το φρέσκο, εξαπατάται και παραπλανάται ο καταναλωτής, και αυτό ως φυσιολογικό αποτέλεσμα θα έχει και τον αφανισμό των αρτοποιών της χώρας, όπου σήμερα είναι η μοναδική εκπρόσωπη του φρέσκου ψωμιού. Η έκθεση προτείνει να πωλείται το ψωμί από ηχθειοπωλεία, κρεοπωλεία, μανάβικα, όπου εκεί η δημόσια υγεία που είναι το ζητούμενο φαίνεται ότι δεν απασχολεί ούτε και αυτή το Υπουργείο. Οι αρτοποιοί τονίζουν ότι το Υπουργείο δεν υπολογίζει τις 140.000 θέσεις εργασίας της βιοτεχνικής αρτοποιίας και τους 15.000 αρτοποιούς της χώρας. Ο καταναλωτής, ξέρετε, έχει την τάση, γιατί και η ζωή έχει ένα γρήγορο ρυθμό. Οπότε, όταν βλέπει ένα ψωμί να ψήνεται, δεν ξέρει ότι έχει προέλθει από κατεψυγμένη ζύμη. Από εκεί και πέρα, αυτή η κατεψυγμένη ζύμη σήμερα στην Ελλάδα κατά 85% εισάγεται. Αυτό σημαίνει, σε αυτή την κατάρα της ανεργίας που έχουμε σήμερα, ερχόμαστε να προσθέσουμε 140.000 άτομα τα οποία αυτή τη στιγμή εργάζονται στα παραγωγικά αρτοπεία. 15.000 ιδιοκτήτες των αρτοπείων. Αν τα αθροίσετε, για ποια ανάπτυξη μιλάμε? Κύριος στόχος του Υπουργείου με τις αλλαγές που προωθεί είναι το ψωμί να πωλείται με το ζύγι και όχι με τη φρατζόλα, καθώς εκτιμάται ότι θα αποκλιμακώσει κατά 20% την τιμή πώλησης. Οι αρτοποιοί διευκρινίζουν ότι συμφωνούν με το ζύγισμα, αλλά με την προϋπόθεση ότι αυτό θα γίνεται παντού. Ξεχνάω ο Υπουργός ότι εμείς πουλάμε στα βάρη που νομοθέτησε η ίδια η πολιτεία το 2007 και είμαστε, ακόμα και αν θέλει να ελευθερώσει τα βάρη, θέλει συγκεκριμένα βάρη, θέλει το ψωμί να ζυγίζεται, συμφωνούμε, αλλά έχουμε βάλει έναν όρο ότι να ζυγίζεται από παντού, και στα πρατήρια άρτου και στα σούπερ μάρκετ και σε όλα τα καταστήματα που πουλάνε ψωμί. Οι αρτοποιοί σημειώνουν ότι θα αντιδράσουν με ενημέρωση των καταναλωτών, χωρίς ωστόσο να προχωρήσουν σε κλείσιμο των καταστημάτων τους. Ο καλύτερος τρόπος που έχουμε είναι ο καταναλωτής, ο οποίος επισκέπτεται κάθε μέρα τα μαγαζιά μας, και γι' αυτό ξεκινάμε μια ενημέρωση με αφήσεις, με φυλάδια και με τη βοήθεια των τοπικών μέσων ενημέρωσης. Σε καμιά περίπτωση η αντίδρασή μας δεν θα είναι να κλείσουμε τα μαγαζιά μας, αλλά από εδώ μέσα, όπως κάθε μέρα εξυπηρετούμε τον κόσμο, τον έχουμε τον κόσμο μαζί. Σε όλες τις έρευνες, οι προτιμήσεις του καταναλωτικού κοινού ως προς τους φούρνους της γειτονιάς αγγίζουν το 85%. Οι αρτοποιοί υπενθυμίζουν ότι σύμφωνα με τον νόμο, τα καταστήματα που ψήνουν κατεψυγμένο ψωμί θα πρέπει να φέρουν ειδική πινακίδα ότι ο άρτος προέρχεται από κατεψυγμένη ζύμη και ότι από το 2009 δεν υπήρξε καμία αύξηση στην τιμή του ψωμιού παρά τις αυξήσεις στην ενέργεια και στη φορολογία. Στα μυστικά της καρδιοπνευμονικής αναζωογόνησης μύθηκαν οι Θεσσαλονικοί σε ανοιχτή εκπαίδευση που διοργάνωσαν στην πλατεία Αριστοτέλους η Ελληνική Ομάδα Διάσωσης σε συνεργασία με την αντιπροσωπεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Ελλάδα και τη συμβολή της 112 Foundation. Το 112, το οποίο είναι σχεδόν άγνωστο στη χώρα, αποτελεί τον τριψήφιο πανευρωπαϊκό αριθμό κλήσης σε περίπτωση τραυματισμού, πυρκαγιάς ή εγκληματικής ενέργειας. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Το νούμερο το λέμε ή μέσα μας ή σιγά σε εμάς. Γιατί γύρω-γύρω μπορεί να έχει θόρυβο και να μπερδευτούμε. Ωραία, και θέλω να κρατήσω ένα σταθερό ρυθμό για μένα. Γιατί ο άνθρωπος ο οποίος κάνει τη συμπίεση γίνεται η καρδιά του ανθρώπου που είναι κάτω. Άνδρες και γυναίκες της Ελληνικής Ομάδας Διάσωσης εκπαιδεύουν τους Θεσσαλονικείς στην καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση, δηλαδή στις πρώτες ενέργειες που πρέπει να κάνει κάποιος στην περίπτωση που έλθει αντιμέτωπος με κάποιο περιστατικό καρδιακής ανακοπής. Η παροχή των πρώτων βοηθειών, αν κάποιος τις γνωρίζει, μπορεί να αποβεί σωτήρια.
Η καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση λοιπόν είναι σε περίπτωση που βρούμε κάποιον πεσμένο κάτω, ο οποίος δεν αναπνέει. Τι θα κάνουμε, γιατί αφού δεν αναπνέει έχει σταματήσει και η καρδιά του, οπότε πρέπει να κάνουμε τις λεγόμενες συμπιέσεις στο κέντρο του στήθους για να λειτουργήσει ξανά η καρδιά του και να στείλει αίμα στο σώμα και να δώσουμε τις λεγόμενες εμφυσίσεις διάσωσης για να ξαναοξυγονώσουμε το αίμα του. Σήμερα δείχνουμε μόνο συμπιέσεις, γι' αυτό και λέγεται hands only, για να μάθει ο κόσμος ότι μπορεί σε οποιαδήποτε περίπτωση να βοηθήσει, ακόμα και αν συχαίνεται, να δώσει το φιλί της ζωής. Μικροί και μεγάλοι Θεσσαλονικείς που βρέθηκαν στην πλατεία Αριστοτέλους δεν δίστασαν να σκύψουν πάνω από τις ειδικές κούκλες και να μάθουν να τους κάνουν τις ειδικές συμπιέσεις. Βλέπουμε ότι έρχεται ο κόσμος να μάθει. Είχαμε ακόμα και παιδάκια που ήρθαν και συμμετείχαν. Σίγουρα δεν είναι κάτι εύκολο, αλλά δεν είναι και κάτι δύσκολο, γιατί ακόμα και τα παιδιά μπορεί να εκπαιδευτούν σε αυτό. Και από τη στιγμή που η καρδιακή προσβολή είναι ο νούμερο 1 θάνατος στην Ευρώπη, είναι κάτι με το οποίο μπορούμε να σώσουμε μια ζωή. Κάνουμε και επίδειξη χρήσης αυτόματο εξωτερικό απεινιδωτή, που είναι το εργαλείο στην ουσία για να σώσουμε τη ζωή, γιατί με την κάρπα τον διατηρούμε στη ζωή, ενώ με τον αυτόματο εξωτερικό απεινιδωτή θα επανέλθει. Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν υπάρχουν σε τόσα πολλά σημεία, αλλά ευτυχώς υπάρχουν σε μεγάλα εμπορικά κέντρα, στα μεγάλα αεροδρόμια και σε κάποια καταστήματα. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί μπορεί να σώσει τη ζωή κάποιου στον δρόμο χωρίς να το ξέρεις. Εσύ δεν το γνώριζες, πρώτη φορά έρχεσαι για να μάθεις, έτσι? Ναι, πρώτη φορά. Και πώς σου φαίνεται δύσκολο η διαδικασία? Ναι, είναι λίγο δύσκολο να το μάθεις. Γιατί, επειδή πρέπει να κρατήσεις το ρυθμό στις 30 μαλάξεις? Και δύναμη. Είναι μια εξαιρετική πρωτοβουλία. Επειδή εγώ στο παρελθόν έκανα πρώτες βοήθειες στον Ερυθρό Σταυρό σε ένα πρόγραμμα, ήδη από εκείνη τη στιγμή που το έκανα μέχρι σήμερα έχω βοηθήσει 4 ανθρώπους που είχαν κάποια ατυχή περιστατικά στο δρόμο κάποια στιγμή, σε ένα κατάστημα μια κυρία λιποθύμησε και την επανέφερα. Είναι μια πρωτοβουλία την οποία πρέπει να τη στηρίξει και ο Δήμος και η πολιτεία γενικότερα. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε με αφορμή την Ευρωπαϊκή ημέρα του 112 που γιορτάζεται κάθε χρόνο στις 11 Φεβρουαρίου. Το 112, σύμφωνα με το τελευταίο Ευρωβαρόμετρο, είναι σχεδόν άγνωστος αριθμός στην Ελλάδα που μπορούν να καλούν όλοι οι κάτοικοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης και συνδέει μέσω κινητών και σταθερών τηλεφώνων τους πολίτες που η ζωή τους βρίσκεται σε κίνδυνο από τραυματισμό, πυρκαγιά ή εγκληματική ενέργεια. Το 112 είναι ο ευρωπαϊκός αριθμός έκτακτης ανάγκης. Είναι ο αριθμός ο οποίος σας φέρνει σε επαφή με τα ασθενοφόρα, την πυροσβεστική και την αστυνομία σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Λειτουργεί σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση εδώ και χρόνια και είναι ένας αριθμός ο οποίος μπορεί να σας σώσει τη ζωή είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό. Στην Ελλάδα οι Έλληνες το γνωρίζουν τον αριθμό? Δυστυχώς είμαστε στα τελευταία σκαλιά της γνώσης. Πέρσι το Ευρωβαρόμετρο το σχετικό με τη γνώση ήταν στο 7%. Έχω την εντύπωση ότι φέτος, επειδή κάναμε κάποιες δράσεις ενημέρωσης, είμαστε λίγο καλύτερα, αλλά εξακολουθούμε να είμαστε σε χαμηλά επίπεδα. Ο φετινός εορτασμός του 112 είναι αφιερωμένος στην καρδιακή ανακοπή, η οποία αποτελεί την πρώτη αιτία θανάτου και τη σημαντικότερη στατιστικά αιτία κλίσης του τριψήφιου πανευρωπαϊκά. Στατιστικά, η καρδιακή ανακοπή είναι η πρώτη αιτία θανάτου και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα βέβαια διαγωνίζονται λίγο με τα τροχαία, αλλά είναι μια σοβαρή αιτία θανάτου. Πάντως όποιος γνωρίζει το 112, αυτό μπορεί να αποβεί σωτήριο και για τη ζωή του, έτσι? Μπορεί να είναι σωτήριο για τη ζωή του φίλου του, της οικογένειας του, και γι' αυτό η αντιπροσωπεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Ελλάδα έχει κάνει μια σειρά από δράσεις, κάποια βίντεο, κάποια φυλάδια έχουμε εδώ να σας δείξω, τα οποία μοιράζουμε, προκειμένου να ενημερωθεί ο κόσμος όσο γίνεται καλύτερα. Την εκδήλωση διοργάνωσε η Ελληνική Ομάδα Διάσωσης σε συνεργασία με την 112 Foundation και την αντιπροσωπεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Ελλάδα, η οποία προχώρησε και στην παραγωγή 3 τηλεοπτικών σποτ για το 112. Χαμογέλα! Για κάθε πραγματική έκτακτη ανάγκη, στην Ελλάδα αλλά και σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχει το 112. 24 ώρες το 24ωρο. Καλέστε χωρίς χρέος 112. Από κινητό ή σταθερό, κάθε φορά που κινδυνεύετε και χρειάζεστε επίγουσα, ιατρική, αστυνομική ή πυροσβεστική βοήθεια. Όταν κινδυνεύει ζωή ή περιουσία, πάρε την κατάσταση στα χέρια σου καλώντας το 112.
Επιχείρηση για την αντιμετώπιση της εγκληματικότητας πραγματοποίησε η αστυνομία στους χώρους του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και μάλιστα προχώρησε σε προσαγωγές. Το ρεπορτάζ έχει ο Νίκος Φωτόπουλος. Νίκο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Γigi. 8 συλλήψεις έχουμε συνολικά στο πλαίσιο αυτών των ειδικών δράσεων που πραγματοποίησε η αστυνομία. Είναι η 5η φορά που η αστυνομία μέσα στους τελευταίους μήνες έκανε έφοδο μέσα στην Πανεπιστημιούπολη, στους χώρους του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης χθες το βράδυ, ενώ ταυτόχρονα πραγματοποίησε μια ειδική επιχείρηση και στην περιοχή της Καλαμαριάς. Συνεργάστηκαν η Ασφάλεια Θεσσαλονίκης, η Ομάδα Πρόληψης Καταστολής Εγκληματικότητας και η Ομάδα Δίας και η Άμεση Δράση. Λοιπόν, στο πλαίσιο αυτών των εφόδων συνολικά έγιναν 19 προσαγωγές. Όπως είπαμε, από τις 19 προσαγωγές αργότερα οι 8 μετατράπηκαν σε συλλήψεις, ενώ σε βάρος των συλληφθέντων σχηματίστηκαν δικογραφίες κατά περίπτωση για ληστεία, για παράβαση του νόμου περί ναρκωτικών, αλλά και για τον νόμο περί αλλοδαπών. Έχουν συλληφθεί ένας 24χρονος αλλοδαπός, στην κατοχή του οποίου βρέθηκε περίπου μισό κιλό χασίς. Επίσης, όπως προέκυψε από έρευνα του Τμήματος Ασφαλείας Λευκού Πύργου, ο 24χρονος είχε διαπράξει 2 ληστείες μέσα στους χώρους της Πανεπιστημιούπολης, εις βάρος 2 φοιτητών 21 και 20 ετών, παίρνοντάς τους χρηματικά ποσά και ένα κινητό τηλέφωνο, ενώ συνελήφθη επίσης ένας 22χρονος Έλληνας, μέσα πάλι στην Πανεπιστημιούπολη, για ληστεία εις βάρος 22χρονου, από τον οποίο πήρε το κινητό του τηλέφωνο. 4 αλλοδαποί, διότι στην κατοχή τους βρέθηκαν και κατασχέθηκαν μικροποσότητες ναρκωτικών, και ένας άλλος 24χρονος για απαγόρευση εισόδου στη χώρα μας, δεν είχε τα ταξιδιωτικά του έγγραφα μαζί. Επίσης συνελήφθη ένας 35χρονος, διότι εις βάρος του εκκρεμούσε μια καταδικαστική απόφαση για φορολογικές παραβάσεις. Μάλιστα, Νίκο Φωτόπουλε, να σε ευχαριστήσω πολύ. Συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι, με ειδήσεις από το αστυνομικό δελτίο. Στα πλοκάμια εξαμελούς εγκληματικής οργάνωσης έπεσαν 22 άνεργοι, οι οποίοι πίστεψαν τις υποσχέσεις τους ότι θα τους βρουν εργασία στον Καναδά. Συνελήφθη ένα ανδρόγυνο, οι οποίοι μάλιστα φέρονται ως οι εγκέφαλοι της πύρας, που κατάφερε να αποσπάσει παράνομα 42.000 ευρώ από τα θύματά της.